Πες τους δικούς μου ότι θα αργήσω απόψε. Ένα θα γίνω με τις δράγες και τους καπνούς. Το τελευταίο εισιτήριο κόψε. Γι' αυτό το τρένο που θα αγγίξει τους ουρανούς. Τι κάνω φίλε μου, σαλπάρω απόψε. Σε δρομολόγια δίχως επιστροφή. Το σεβασμό σου στη μνήμη μας δώσε. Το έγκλημά τους μην αφήσεις να ξεχαστεί. Φεύγω να πάρω τρένο, ίσα που προλαβαίνω. Για μια καλύτερη ζωή σε μια άλλη χώρα. Εδώ που ζω κι υπάρχω με τα βία σαν ασένω. Κι άμα πεθάνω θα μου πουν ήταν κακιά η ώρα. Πάμε κι όπου μας βγάλει, πάμε και ό,τι γίνει. Πιάσου λιγάκι μην αργείς και τα εισιτήρια κόψε. Δική μας η επιλογή, δική μας κι η ευθύνη. Δεν έχει σημασία για αυτούς εάν χαθούμε απόψε. Σαν είδωσε το γκάζι, το αύριο μας προστάζει. Γλυκό χαράζει ο ουρανός κι όμως δεν ξημερώνει. Ακούω σφύριγμα στις δράγες, κάτι μας τρομάζει. Σε λίγα δευτερόλεπτα μάλλον θα μας σκόνη. Θα έχουμε γίνει και εμείς θέμα σε μια οθόνη. Θα έχουμε γίνει αφορμή για έκτακτο δελτίο. Που είναι ο γιος μου, που είναι η κόρη μου, δεν το σηκώνει. Ταξίδευε με το Intercity 62. Σ' αυτό το τρένο μπήκα, αλλά ποτέ δεν βγήκα. Φρόντισαν κάποιοι να μην φτάσω στον προορισμό μου. Έγινα και εγώ του κράτους τους μια πρίκα. Για να τιμούνε κάθε χρόνο δίθεν το χαμό μου. Είπανε φταίει ο ένας, είπανε φταίει ο άλλος. Αλλά ποτέ δεν μάθαμε ποιος φταίει πραγματικά. Την πλήρωσε ο μικρός για να μην χρεωθεί ο μεγάλος. Και να τη βγάλουν καθαρή πάλι τα αφεντικά. Κήρυξαν μέρες πένθους, τα παχτικά του έθνους. Ψευτικά δάκρυα βάλανε και εκφράσανε οδύνη. Οι εκλογές του έσκους πρέπει να είναι δικές τους. Δεν έχουν ίχνος ανθρωπιάς καθόλου αυτά τα χτίνη. Είναι η στροφή στα τέμπη που το λαό θεριεύει. Και το γεμίζει με αδικία, μίσος και οργή. Είναι η στροφή στα τέμπη, φωνή ψυχών που εκπέμπει. Το έγκλημά τους μην αφήσουμε να ξεχαστεί. Πες στους δικούς μου ότι θα αργήσω απόψε. Ένα θα γίνω με τις δράγες και τους καπνούς. Το τελευταίο εισιτήριο κόψε. Γι' αυτό το τρένο που θα αγγίξει τους ουρανούς. Τι κάνω φίλε μου, σαλπάρω απόψε. Σε δρομολόγια δίχως επιστροφή. Το σεβασμό σου στη μνήμη μας δώσε. Το έγκλημά τους μην αφήσεις να ξεχαστεί. Πες στους δικούς μου ότι θα αργήσω απόψε. Ένα θα γίνω με τις δράγες και τους καπνούς. Το τελευταίο εισιτήριο κόψε. Γι' αυτό το τρένο που θα αγγίξει τους ουρανούς. Τι κάνω φίλε μου, σαλπάρω απόψε. Σε δρομολόγια δίχως επιστροφή. Το σεβασμό σου στη μνήμη μας δώσε. Το έγκλημά τους μην αφήσεις να ξεχαστεί. Είναι μεγάλο το κακό και το καλό είναι λίγο. Όσο κι αν θέλω δεν μπορώ να του ξεφύγω. Είναι μεγάλο το κακό, ζούμε στο έλεος του. Και το μεγάλο αφεντικό είναι υπαλληλός του. Δεν βρίσκει λόγια να μιλήσει η οργή μας. Για αυτούς που βάφουν με το αίμα μας στη γη μας. Μόναχα να βρει το κουράγιο μια νύχτα. Να του στείλει στο διάολο και να πει καλή νύχτα. Είναι μεγάλο το κακό και οι κακοί γουστάρουν. Κι όλο τη φάτσα τους στο δέκτη μας μοστράρουν. Όσο και να προσποιηθούν ότι τους νοιάζει, το πένθος είναι ταξικό και του λαού μαράζει. Είναι μεγάλο το κακό κι οι παπαγάλοι του μας παρουσιάζουνε για θρίαμβο το χάλι του. Αναρωτιέμαι τι έχει μέσα η καρδιά τους. Τι θα λέγαν αν στο τρένο ήταν μέσα τα παιδιά τους. Κακό μεγάλο του τη δημοσιογράφη. Την τραγωδία λένε η μοίρα μας τη γράφει. Λάθος ανθρώπινο εκείνο που τα φταίει. Η έσχατη είναι πρώτη και η πρώτη τελευταίη. Αλλά στερεύει του λαού η εμπιστοσύνη στην τηλεόραση και τη δικαιοσύνη. Το δίκιο των παιδιών πρέπει να γίνει νόμος απέναντι στο κράτος που είναι ο μόνος δολοφόνος. Είναι μεγάλο το κακό και του συμφέρει.